Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Άλλη μια εκπομπή. Έχουμε πολλές εξελίξεις, κυρίως με τα ευρωτουρκικά, με τα κυπριακό, τα ελληνοτουρκικά και λιγότερες στο Ισραήλ, Μέση Ανατολή και στη Ρωσία. Θα ξεκινήσουμε με τα δικά μας, τα της Ελλάδας. Είναι θλιβερό αυτό που συνέβη και δεν μιλώ συναισθηματικά, μιλώ τεχνοκρατικά. Δηλαδή, η Ελλάδα πριν από λίγες μέρες άναψε πράσινο φως στην Αλβανία για να αρχίσουν οι ενταξιακές διαπραγματεύσεις και η Αλβανία, ο πρωθυπουργός της, στείνει ολόκληρη προβοκάτσια για να ρίξουν αυγά και γιαούρτι στον Μπελέρη, ο οποίος βρίσκεται εκεί ως μέλος της αντιπροσωπείας, η οποία θα γράψει για να μπει η χώρα του στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο ίδιος στείνει, όπως λέει το Δημοκρατικό Κόμμα της Αλβανίας, ο ίδιος στείνει την προβοκάτσια, δεν πηγαίνει στην Επιτροπή για να μην συναντηθεί με τον Μπελέρη και έχει το θράσος την Κυριακή να έρθει στη Θεσσαλονίκη να κάνει προεκλογική συνάντηση με τους Αλβανούς που κατοικούν στην Ελλάδα. Πραγματικά μιλάμε για εξωφρενικό, το θράσος του είναι απίθμενο. Κανονικά, προς Θεού, εγώ δεν λέω, η Ελλάδα δεν μπορεί να ακολουθεί την αμοιβαιότητα στο βούρκο και προς τα κάτω, προς Θεού. Αλλά με βάση τη λογική του Ράμα, αυτός έπρεπε να φάει έναν τόνο αυγά εκεί και κάνει 2 τόνους γιαούρτι, να κολυμπάει στο γιαούρτι στη Θεσσαλονίκη. Διότι δεν προστάτεψε τον Μπελέρη, ο άλλος επί 1/4 τον παρενοχλούσε. Δεν έπρεπε να είναι εκεί η αστυνομία. Ευρωβουλευτές ήρθαν. Τι είναι, παράδεισος είναι η Αλβανία, δεν έχει εγκάθετους, δεν έχει παρακρατικούς. Γιατί δεν έστειλαν? Γιατί, δηλαδή, τώρα τι μας λέει, να τον αφήσουμε και αυτόν χωρίς αστυνομική συνοδεία, να πάνε τίποτα βαρεμένοι εκεί πέρα και να γίνει γης μαδιάμ? Ακούστε, αυτά είναι αθλιότητες ενός ανθρώπου ο οποίος δεν έχει κανένα ηθικό και πολιτικό έρμα, για να φέρουμε στον Ράμα. Να αφήσει ευρωβουλευτή, τι σχέση έχει τώρα? Τον έβαλε φυλακή, βγήκε, εκλέχτηκε, τελειώσαμε. Τελειώσαμε, άνοιξε μια καινούργια σελίδα. Τι είναι αυτά, τι παιδιαρίσματα είναι αυτά? Τι να πω, πραγματικά θλίβομαι. Και εύχομαι την Κυριακή που θα πάει στη Θεσσαλονίκη να μην γίνει τίποτα περίεργο εναντίον του. Τώρα, σας έχω μια έκπληξη, αλλά δεν θα την αποκαλύψω σήμερα, διότι θα πω μια παροιμία που μου αρέσουν οι παροιμίες. Τι να κάνουμε, παιδιά, είναι αδυναμίες αυτές. Ο Θεός αγαπάει τον κλέφτη, αγαπάει και τον οικοκύρη. Διότι νομίζω ότι έχω το πλαίσιο των συζητήσεων της ελληνικής και της τουρκικής πλευράς για αυτά που τεκταίνονται στο Αιγαίο. Σας το κρατάω για αύριο Ένα έχω να πω. Όπως σας αποκάλυψα ενός ειδικού συνεργάτη που μου έστειλε τα του εναέριου χώρου, ο εναέριος χώρος δεν έχει σημασία που είναι αέρας. Η πυκνότητα δεν παίζει ρόλο. Όπως είναι το χώμα, το έδαφος, εθνικό έδαφος, όπως είναι η Αιγιαλίτιδα ζώνη. Σκληρή ελληνική κυριαρχία, δεν έχει σημασία που είναι υγρό, έτσι και ο εναέριος χώρος είναι σκληρότατη εθνική κυριαρχία. Αν, θα τα δούμε αύριο αυτά, αν προϋπόθεση για να πάμε στη Χάγη, οι Τούρκοι ζητήσουν να τελειώνουμε με το θέμα, σας το έχω πει καιρό αυτό, αλλά τώρα το πήρα και δια της άλλης οδού. Εάν λοιπόν πουν οι Τούρκοι, στο συνυποσχετικό θα υπάρχει νομική κατοχύρωση της Τουρκίας ότι έχει ξεκαθαρίσει το θέμα των χωρικών υδάτων. Ότι δεν πρόκειται, δηλαδή δεσμεύεται η Ελλάδα, δεν πρόκειται να τα, μετά την απόφαση του δικαστηρίου, να τα επεκτείνει. Εδώ υπάρχει το θέμα του εναέριου χώρου. 10 μίλια. Υπάρχει άνθρωπος στην Ελλάδα που θα πει την Ελλάδα κάν τα 6, τα 10 μίλια?
εκεί που θα μείνουν 6 μίλια. Υπάρχει άνθρωπος που θα το πει αυτό? Αυτό ξέρετε πως λέγεται? Αυτό λέγεται εκχώρηση εθνικής κυριαρχίας. Ποιος θα το κάνει λοιπόν? Διότι λέει το παράδοξο. Τι παράδοξο? Εδώ δεν ισχύει το εθιμικό δίκαιο. Από το 1931, εδώ σας θέλω κυρία Γαβουνέλη και λοιποί καθηγητάδες. Από το 1931, αυτό είναι πονηρός ο Ροζάκης και έξυπνος, ευφιέστατος και ευρυμαθής, έτσι. Ξέρετε τι είπε? Άριστη λύση είναι τα 10 μίλια πάνω κάτω. Γιατί ξέρει ότι οι πολιτικοί δεν ξέρουν και άλλοι διάφορα τουρντουβάκια. Ξέρετε τι θα πει τουρντουβάκι? Μια που είχαμε χθες 28 Οκτωβρίου, μετά την εισβολή της Γερμανίας ακολούθησε και η εισβολή της Βουλγαρίας. Είχαμε 3 κατοχές συν τους Σάμιδες 3 και 1/4 στην παραμυθιά, Θεσπρωτεία. Όταν λοιπόν ήρθαν οι Βούλγαροι, άρχισαν να εφαρμόζουν το σχέδιο της Τουρκίας, τάγματα εργασίας. Τους ανθρώπους που έπαιρναν από τις περιοχές δυτικά του Στριμώνα, για τα τάγματα εργασίας τους ονόμαζαν ντουρντουβάκια. Και ντουρντουβάκι έμεινε στη Βόρεια Ελλάδα η λέξη, κάποιος ο οποίος δεν χαμπαριάζει. Λοιπόν, πάμε λοιπόν τώρα στον εάν υπογράψουν συνυποσχετικό, θα πρέπει να ρυθμιστεί το θέμα του εναέριου χώρου, τα 10 μίλια. Δηλαδή, η ίστατη υποχώρηση που μπορούν να κάνουν είναι αυτό που είπε ο Ροζάκης, 10 μίλια. Δεν υπάρχει άλλο πράγμα. Υπάρχει περίπτωση να το δεχθεί αυτό η Τουρκία? Και κάτι άλλο. Αυτό που λένε τώρα η ελληνική λίμνη του Αιγαίου, αυτό που το βρήκαν αυτό το παραμύθι και μας το πασάρουν συνεχώς? Τι θα πει η ελληνική λίμνη? Ό,τι είναι, ό,τι προβλέπει το διεθνές δίκαιο. Ό,τι είναι. Διότι τώρα περνούν από στενά χωρικά ύδατα της Ελλάδας ή από χωρικά ύδατα της Ελλάδας και της Τουρκίας, μεταξύ Λέσβου, Χίου και Σάμου. Περνούν από στενά. Τους πειράζει κανένας? Δηλαδή περνούν από διαχωριστική γραμμή μεταξύ ελληνικών και χωρικών υδάτων. Τους πειράζει κανένας? Τα εμπορικά πλοία πάνε, έλα, πάνε, συνεχώς. Τι πρόβλημα έχετε? Ακούστε, θα είναι τεράστια ήττα του ελληνισμού και δεν θέλω τώρα δικαιολογίες γιατί δεν το έκαναν οι άλλες κυβερνήσεις. Τι σημαίνει? Όλες οι κυβερνήσεις ευθύνονται για το χρέος που έφτασε 400 τόσα δις, όπως ευθύνονται όλες οι κυβερνήσεις γι' αυτό, ευθύνονται για τα 12 μίλια. Τι σημαίνει δηλαδή? Ότι θα παραδοθούμε στο χρέος, δεν θα το βελτιώσουμε? Όπως εργαζόμαστε να βελτιώσουμε την υπόθεση του χρέους που ευθύνονται όλες οι κυβερνήσεις, έτσι θα εργαστούμε να βελτιώσουμε και το λάθος των 12 μιλίων. Αυτή η ιστορία λοιπόν, όλη η κακοδαιμονία στις τουρκικές διεκδικήσεις οφείλεται και στις ελληνοτουρκικές σχέσεις σε αυτό, στο φοβικό σύνδρομο του κολονακίου που λέει τι θέλετε ρε πόλεμο να κάνουμε? Δεν θες πόλεμο? Φάε 150 διεκδικήσεις της Τουρκίας ακριβώς επειδή δεν έκανες αυτό που έπρεπε και φέρνεις και τον πόλεμο πιο κοντά. Εν πάση περιπτώσει θα τα δούμε αύριο αυτά. Σας έχω έκπληξη και όπως σας έχω πει, εγώ ξέρετε δεν έχω δοκιμάσει ουσίες και τέτοια, αλλά επειδή βλέπω τους ανθρώπους πώς φτιάχνονται, όταν λύνεις ένα πρόβλημα που σε απασχολεί μήνες, νιώθεις τέτοια εφορία σαν να έχεις πάρει ουσίες. Όταν το είδα λοιπόν, λέω κοίταξε, να το, λύθηκε το πρόβλημα. Πάμε να δούμε τώρα, σήμερα ανακοινώθηκε τελικά, δημοσιοποιήθηκε η έκθεση της Κομισιόν για την Τουρκία. Δεν γίνεται να μην διαβάσουμε τις λέξεις, έχουν σημασία. Σε έναν, θα έλεγα, σχετικά ικανοποιητικό βαθμό η έκθεση είναι καλή. Σε σχετικά ικανοποιητικό βαθμό η έκθεση είναι καλή. Και αποκαλυπτική του τι συμβαίνει στις Βρυξέλλες, έτσι. Η Τουρκία είναι βασικός εταίρος για την Ευρωπαϊκή Ένωση και υποψήφια χώρα, ωστόσο οι διαπραγματεύσεις παραμένουν σε αδιέξοδο από το 2018 και εξακολουθούν να υπάρχουν σοβαρές ανησυχίες για τη λειτουργία των δημοκρατικών θεσμών της. Αυτό επισημαίνει στην ετήσια έκθεση προόδου η Ευρωπαϊκή Επιτροπή για την Τουρκία.
υπογραμμίζεται ότι τον Απρίλιο του 2024 στην έκθεση το Ευρωπαϊκό Συμβούλιο επανέλαβε το στρατηγικό ενδιαφέρον της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα όταν μιλάμε τι θέλουμε να μας κάνει η Ευρωπαϊκή Ένωση, πρέπει να ξέρουμε ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει στρατηγικό ενδιαφέρον για ένα σταθερό και ασφαλές περιβάλλον στην Ανατολική Μεσόγειο, στην καρδιά του οποίου είναι η Κύπρος, και για την ανάπτυξη μιας, προσέξτε, συνεργατικής και αμοιβαία επωφελούς σχέσης με την Τουρκία. Στο πλαίσιο αυτό η Ευρωπαϊκή Ένωση αποδίδει ιδιαίτερη σημασία στην επανέναρξη και την πρόοδο των συνομιλιών για τη διευθέτηση του Κυπριακού, για την περαιτέρω ενίσχυση της συνεργασίας Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας. Επιλέξει. Τόσο η Ευρωπαϊκή Ένωση όσο και η Τουρκία επιδιώκουν την εκ νέου δέσμευση σε τομείς αμοιβαίου ενδιαφέροντος σύμφωνα με τις συστάσεις της κοινής ανακοίνωσης για τις σχέσεις Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας του Νοεμβρίου 2023 και τα σχετικά συμπεράσματα του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Η Ευρωπαϊκή Ένωση συνεργάζεται εκ νέου επικοδομητικά με την Τουρκία με σταδιακό, αναλογικό και αναστρέψιμο τρόπο υπό την επιφύλαξη καθορισμένων όρων. Και λέει ότι τον τελευταίο χρόνο έγιναν διάλογοι υψηλού επίπεδου μεταξύ Ευρωπαϊκής Επιτροπής και Τουρκίας σε θέματα όπως η μετανάστευση, η ασφάλεια, η γεωργία, η υγεία, η έρευνα και η καινοτομία. Και λέει ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση, ακούστε λέξη, είναι κάτι πολύ σημαντικό στο τέλος, θα συνεχίσει τις προσπάθειες για να γεφυρώσει τις βασικές διαφορές και να επιδιώξει τη συνεργασία με την Τουρκία σε κάθε αμοιβαία επωφελή τομέα συμπεριλαμβανομένης της Τελωνειακής Ένωσης. Δηλαδή, εάν η Ελλάδα και η Κύπρος δώσουμε, δηλαδή επιτρέψουμε τη διεύρυνση της Τελωνειακής Ένωσης, Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας, τότε δωρίζουμε στην Τουρκία δεκάδες δισεκατομμύρια δολάρια. Τόσα θα κερδίσει. Σε βάθος χρόνου θα είναι εκατοντάδες. Εντάξει, άρα, εάν δεν έχουμε στρατηγική να βάλουμε όρους που θα είναι ελκυστικοί, δηλαδή να τα ζυγίσει η Τουρκία, να πει τώρα τι χάνω. Φέρω σε πέρα αυτόν τον όρο για να κερδίσω τα δισεκατομμύρια. Πρέπει να βρούμε όρους. Πρώτος είναι το Κυπριακό και η απόσυρση των τουρκικών στρατευμάτων που δεν υπάρχει πουθενά. Πουθενά. Συγγνώμη, οι διπλωμάτες μας τι κάνουν, οι πρέσβεις μας, οι ευρωβουλευτές τι κάνουν, όσους έχουμε εκεί επίτροποι. Γιατί φοβούνται να γράψουν τη λέξη? Η Ευρωπαϊκή Ένωση δεν πρόκειται να δεχθεί ποτέ να γίνει οποιοδήποτε βήμα με την Τουρκία εάν δεν αποσυρθούν τα τουρκικά στρατεύματα. Θα μου πείτε, η Ελλάδα έβγαλε το Κυπριακό από τις συνομιλίες με την Τουρκία. Να έχουμε το δικαίωμα, το ηθικό δικαίωμα, όταν εμείς το αποσυνδέσαμε, να βάλουμε την Ευρώπη να βγάλει τα κάστανα από τη φωτιά. Εδώ σε θέλω κάβουρα να περπατάς στα κάρβουνα. Δεν έχουμε. Και τόσα πολλά είναι που βάζουν. Λοιπόν, η Επιτροπή τονίζει ότι στην Τουρκία εξακολουθούν να υπάρχουν σοβαρές ανησυχίες στους τομείς των θεμελιωδών δικαιωμάτων και του κράτους δικαίου, συμπεριλαμβανομένης της ανεξαρτησίας της δικαιοσύνης. Ο διάλογος για το κράτος δικαίου και τα θεμελιώδη δικαιώματα παραμένει αναπόσπαστο κομμάτι των ευρωτουρκικών σχέσεων. Διάλογος για το κράτος δικαίου και τα θεμελιώδη δικαιώματα. Για το κουρδικό μια λέξη ούτε και εδώ υπάρχει. Μπορεί να συμπεριλαμβάνεται. Η έκθεση τονίζει ότι η Τουρκία πρέπει να αποφεύγει απειλές και ενέργειες, εδώ είναι τα θετικά, που βλάπτουν τις σχέσεις καλής γειτονίας, να εξομαλύνει τις σχέσεις της με την Κυπριακή Δημοκρατία. Τι να εξομαλύνει, να την αναγνωρίσει, γιατί δεν το λέτε. Και να σέβεται την κυριαρχία όλων των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, προσέξτε, επί της χωρικής θάλασσας και του εναέριου χώρου του, στα 10 μίλια μας τα αναγνωρίζει η Ευρώπη, τα 10 μίλια. Καθώς και όλα τα κυριαρχικά τους δικαιώματα, συμπεριλαμβανομένου μεταξύ άλλων του δικαιώματος διερεύνησης και εκμετάλλευσης των φυσικών του σπόρων, σύμφωνα με το ενωσιακό και διεθνές δίκαιο, ιδίως την UNCLOS, το διεθνές δίκαιο για τις θάλασσες, που δεν το έχει αναγνωρίσει η Τουρκία, την καλεί να το αναγνωρίσει. Οι κινήσεις να γίνονται με βάση την UNCLOS. Οι σχέσεις καλής γειτονίας αποτελούν ουσιαστικό μέρος της ενταξιακής διαδικασίας της Τουρκίας.
Ωστόσο, παραμένουν προκλήσεις στις διμερείς σχέσεις με ορισμένα γειτονικά κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ιδιαίτερα με την Ελλάδα και την Κύπρο. Η συνέχιση του διαλόγου καλεί την πίστη και η αποχή από μονομερείς ενέργειες που αντιβαίνουν στα συμφέροντα της Ευρωπαϊκής Ένωσης και παραβιάζουν το διεθνές δίκαιο και τα κυριαρχικά δικαιώματα των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αποτελεί, υπογραμμίζουμε, βασική προϋπόθεση για τη διασφάλιση σταθερού και ασφαλούς περιβάλλοντος στην Ανατολική Μεσόγειο και την ανάπτυξη μιας συνεργατικής και αμοιβαία επωφελούς σχέσης μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και Τουρκίας. Λέει ότι είναι θετικό το ότι έγινε μετά τους σεισμούς και ό,τι ακολούθησε, κορυφώθηκε πέρσι εδώ με την υπογραφή της συνθήκης διακήρυξης φιλίας και καλής γειτονίας. Όμως, λέει, παρά το θετικό κλίμα και τις συναντήσεις, το θέμα της υφαλοκρηπίδας του Αιγαίου και των αποκλειστικών οικονομικών ζωνών συνέχισε να επηρεάζει τις διμερείς σχέσεις. Και λέει, από τον Ιανουάριο του 2024 η Τουρκία έχει εκδώσει με το πρόσχημα, και αυτή η καρφωτή λέξη, των αεροναυτικών ασκήσεων μια σειρά γενικών προειδοποιήσεων ναυσιπλοείας, NAVTEX, που ζητούν την αποστρατικοποίηση 23 νησιών που έχουν παραχωρηθεί στην Ελλάδα με συνθήκες. Τι το ήθελε στις συνθήκες? Γιατί όλα παραχωρήθηκαν. Εγείροντας σιωπηρά αξιώσεις επί της ελληνικής κυριαρχίας αυτών των νησιών. Η Τουρκία αντιτάχθηκε στην ανακοίνωση της Ελλάδας να δημιουργήσει ένα θαλάσσιο πάρκο εντός των ελληνικών χωρικών υδάτων. Ξέρετε γιατί χωρικών υδάτων? Γιατί σε αυτά τα χωρικά ύδατα η Ελλάδα, σε αυτή την περιοχή, συμπεριλαμβάνει και νησιά τα οποία δεν αναγνωρίζει ως ελληνικά. Ακόμα και εδώ η Τουρκία δεν φτάνει που το κάναμε σουρωτήρι, που αλλάξαμε το χάρτη. Λέει ότι οι παραβιάσεις από το Φεβρουάριο του 2023 έχουν μειωθεί δραστικά, χωρίς να έχουν αναφερθεί πτήσεις πάνω από ελληνικές κατοικημένες περιοχές. Ωστόσο, οι παραβιάσεις των ελληνικών χωρικών υδάτων συνέχισαν να αναφέρονται το 2024 και αυξήθηκαν σε σχέση με το 2023. Και αυτό του κουκουλώνουν, δεν μιλάει κανένας. Τον Ιούλιο του 2024 η Τουρκία προσπάθησε να εμποδίσει τις ερευνητικές δραστηριότητες για το Great Sea Interconnector, το καλώδιο στην Κάσο, ένα έργο της Ευρωπαϊκής Ένωσης κοινού ενδιαφέροντος. Η Τουρκία επιμένει στα σχέδιά της για διασύνδεση ηλεκτρικής ενέργειας με τη λεγόμενη διεθνώς μη αναγνωρισμένη του Δουβουκού στις μη ελεγχόμενες από την κυβέρνηση περιοχές της Κυπριακής Δημοκρατίας. Η Κύπρος. Στην έκθεση τονίζεται ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει στρατηγικό συμφέρον για ένα σταθερό και ασφαλές περιβάλλον στην Ανατολική Μεσόγειο, για την ανάπτυξη μιας συνεργατικής και αμοιβαίας επωφελούς σχέσης με την Τουρκία. Από αυτήν την άποψη, λόγια της έκθεσης, η Ευρωπαϊκή Ένωση αποδίδει ιδιαίτερη σημασία στην επανέναρξη και την πρόοδο των συνομιλιών για τη διευθέτηση του Κυπριακού και την περαιτέρω ενίσχυση της συνεργασίας Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας. Η Τουρκία συνεχίζει να υποστηρίζει μια λύση δύο κρατών σε αντίθεση με τα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ. Είναι πλέον ύψης της σημασίας η Τουρκία να δεσμευτεί και να συμβάλλει ενεργά σε μια δίκαιη, συνολική και βιώσιμη διευθέτηση του Κυπριακού εντός του πλαισίου των ΗΠΑ, στη βάση μιας δικοινοτικής διζωνικής ομοσπονδίας με πολιτική ισότητα και αθλιότητα, πολιτική ισότητα, τρεχαγύρευε και σύμφωνα με τα σχετικά ψηφίσματα του ΟΗΕ, καθώς και σύμφωνα με το κεκτημένο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τις αρχές στις οποίες βασίζεται η Ευρωπαϊκή Ένωση. Πουθενά δεν λέει για κατοχή, λήξη της κατοχής. Η Τουρκία πρέπει επειγόντως να εκπληρώσει την υποχρέωσή της να εφαρμόσει πλήρως το πρόσθετο πρωτόκολλο της Συμφωνίας Σύνδεσης Ευρωπαϊκής Ένωσης Τουρκίας, που προβλέπει το άνοιγμα των λιμανιών, νομίζω, στα κυπριακά πλοία, και να σημειώσει πρόοδο στην εξομάλυνση των σχέσεων με την Κυπριακή Δημοκρατία. Και λέει να ανακαλέσει αμέσως όλες τις ενέργειες και τα βήματα που έχει λάβει από τον Οκτώβριο του 2020 σχετικά με τα βαρόσια που αντιβαίνουν στα σχετικά ψηφίσματα του ΟΗΕ. Δεν υπήρξαν μη εξουσιοδοτημένες δραστηριότητες γεώτρησης από την Τουρκία στην Ανατολική Μεσόγειο κατά την περίοδο αναφοράς. Τώρα, σήμερα, με βάση ανακοίνωση του Αμερικανικού Υπουργείου Εξωτερικών, όπως μας πληροφορεί ο Μιχάλης Ιγνατίου, θα γίνει η συνάντηση της πρέσβυρας της Ελλάδος στη ΣΥΠΑ, Εκατερίνης Νασίκα, με τον Τούρκο ομόλογό της Σεντάτ Ονάλ, και λέει ότι αυτό σχετίζεται με τη συγκυρία που συμπίπτει και με σημαντικές συναντήσεις για το Κυπριακό και τα ελληνοτουρκικά και την επίσκεψη του Χριστοδουλίδη σήμερα
στον Λευκό Οίκο. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με την Κύπρο, κυρίως με την επίσκεψη του Χριστοδουλίδη. Διαβάζω και ακούω κείμενα και λόγια φίλων από την Κύπρο, κυρίως από την Κύπρο, αλλά και εδώ βλέπω κάποια σχόλια, ότι δεν έχει σημασία η επίσκεψη Χριστοδουλίδη στο Λευκό Οίκο, που είναι η πρώτη μετά από 28 χρόνια. Ότι μας χρησιμοποιούν για να πάρει τις ψήφους ο Biden ή χάρη στον Ελληνοαμερικανό, λες και οι Ελληνοαμερικανοί είναι πρόβατα, και ότι στην ουσία δεν έχει σημασία. Και ακούστε, και δεν είναι μόνο δική μου άποψη, μίλησα και με καθηγητές που ξέρουν τα κυπροαμερικανικά καλά και με διπλωμάτες, τεράστια σημασίας. Ακόμα, λέει, και αν πήγαινε μόνο να πιει έναν καφέ και να μην έλεγε τίποτα, η επίσκεψη αυτή καθ' αυτή τεράστια σημασίας. Γιατί? Διότι πρώτον η Τουρκία ήθελε μια τέτοια συνάντηση με τον Biden, η Τουρκία του 85 εκατομμυρίων, και δεν πέτυχε. Και δεύτερον, επειδή η Τουρκία θεωρεί την Κύπρο, την Κυπριακή Δημοκρατία, θανούσα ή εκλειπούσα, το γεγονός ότι είχαμε στρατηγικό διάλογο, υπογράφηκαν κάποιες συμφωνίες, και αυτό επικυρώνεται όλο αυτό στην ουσία με την επίσκεψη Χριστοδουλίδη, αυτό είναι τεράστια σημασία ζήτημα. Γι' αυτό έγραψε ένα άρθρο πριν από λίγες ημέρες, το δημοσίευσε μάλιστα και στα αγγλικά, ο αδερφός του Μάριου Ευρυβιάδη, ο Ευρυπίδης Ευρυβιάδης, πώς το λένε, ο πρέσβης επιτιμή, ο οποίος διατέλεσε πρέσβης και στο Λονδίνο και στην Ουάσιγκτον, και έγραψε ότι επειδή είναι απίθανο έως αδύνατο η Κύπρος να γίνει μέλος του ΝΑΤΟ, ακριβώς επειδή θα βάζει μονίμως βέτο η Τουρκία, ίσως και η Βρετανία, στα κρυφά, αυτό που θα πρέπει να επιδιώξει η Κυπριακή Δημοκρατία και η Ελλάδα, αν ενδιαφέρεται για την Κύπρο, είναι να γίνει ένα σύμμαχος μη μέλος του ΝΑΤΟ, των Ηνωμένων Πολιτειών. Αυτό το άρθρο λοιπόν και το ενδεχόμενο να γίνει κάτι τέτοιο στη συνάντηση, έρχεται ο Ναμίκ Ταν, Τούρκος πρέσβης επιτιμή, παλιά καραβάνα, γερός. Όταν λέω γερός, διαβάζω τα κείμενά του, έτσι. Ξέρει τι λέει ο άνθρωπος. Και τώρα είναι βουλευτής και υπεύθυνος εξωτερικής πολιτικής της αξιωματικής αντιπολίτευσης στην Τουρκία, και κοιτάξτε τι έγραψε ο Ναμίκ Ταν. Σε δήλωση σε ανάρτηση στο X με τίτλο «Η νέα πανολεθρία της εξωτερικής πολιτικής της κυβέρνησης ΑΚΠ ΜΕΧΑΠ». Ο Τούρκος πρέσβης επιτιμή αναφέρει μεταξύ άλλων ότι ενώ η κυβέρνηση προσπαθεί να οχυρώσει το εσωτερικό μέτωπο κάνοντας λόγο περί εσωτερικών και εξωτερικών εχθρών, συνεχίζει να αγνοεί τι συμβαίνει έξω από την Τουρκία. Αυτό είναι ακριβώς που αποκαλούμε κοντόφθαλμη πολιτική μοιοπία. Και κοντόφθαλμη και μοιοπία το ίδιο είναι, ρε παιδιά. Κοντόφθαλμος είναι ομοίωμος. Πες περιπτώσει, η υπερβολή σε ορισμένες περιπτώσεις επιβάλλεται. Προσθέτει ότι η προθυμία της Τουρκίας να λειτουργήσει ως προστάτης της Χαμάς και εκπρόσωπος της Χεσμολάχ παρέχει στην Ελλάδα και στην ελληνοκυπριακή διοίκηση της Νότιας Κύπρου, έτσι λένε την Κυπριακή Δημοκρατία ή μην πω τώρα ποιοι, οι Τούρκοι, ευκαιρίες που αναζητούσαν και αναγκάζει τη ΣΥΠΑ και την Ευρωπαϊκή Ένωση να επανεξετάσουν τις πολιτικές τους στην Ανατολική Μεσόγειο. Δηλαδή, αντί να στηρίζονται στο Ιτζερλί και στην Τουρκία, να στηρίζονται στην Κυπριακή Δημοκρατία. Έλαντε. Ακόμη σημειώνει ότι η ΗΠΑ και η Κυπριακή Δημοκρατία υπέγραψαν διμερείς συμφωνίες αμυντικής συνεργασίας και στρατηγικού διαλόγου προχθές. Εμείς στρέψαμε το κεφάλι μας μακριά από αυτές τις εξελίξεις, οι οποίες έρχονται σε θεμελιώδη αντίθεση με το status quo στην Κύπρο. Τι σας είπα χθες, δείτε τι είπα χθες, και την ουσία της νεκρής πλέον διαπραγματευτικής διαδικασίας. Σε αντίθεση με το status quo στην Κύπρο και την ουσία της νεκρής διαπραγματευτικής διαδικασίας. Όχι τυχαία, οι εξελίξεις αυτές συμπίπτουν με την πρόσφατη επαναπροσέγγιση των σχέσεων των ΗΠΑ με την Ελλάδα. Ο Χριστοδουλίδης έχει ένα αρεστό προφίλ στη ΣΥΠΑ. Οι αυξανόμενες εντάσεις στη Μέση Ανατολή έχουν αυξήσει τη στρατηγική σημασία της Κύπρου. Οι πρόχειρες και αμελέτητες πολιτικές της Τουρκίας είχαν
άμεσο αντίκτυπο σε αυτό. Και αναφέρει ο Ναμίκταν ότι η Κυπριακή Δημοκρατία δεν θεωρείται πλέον από τη ΣΥΠΑ κέντρο νομιμοποίησης εσόδων από παράνομες δραστηριότητες. Και αναφέρει το κερασάκι στην τούρτα. Κερασάκι στην τούρτα. Ότι η απόδοση στην Κυπριακή Δημοκρατία καθεστώτος σημαντικού μη νατοϊκού συμμάχου των ΗΠΑ θα της δώσει πρωτοφανή ασύμετρα πλεονεκτήματα ασφάλειας και πολιτικές, οικονομικές και στρατιωτικές ευκαιρίες και κάνει λόγο για μία πλήρη πανοληθρία για την τουρκική διπλωματία. Ακούστε, εγώ δεν λέω ότι ό,τι λένε οι Τούρκοι πρέπει να το δένουμε στο σκηνή, έτσι λένε. Δηλαδή δεν πρέπει να το θεωρούμε δεδομένο. Αλλά έχουμε μυαλό, έχουμε κρίση και μπορούμε να παρακολουθούμε νοητικά από πού ξεκινάει και πού πηγαίνει ένα κείμενο ενός διπλωμάτη. Σωστά τα λέει ο άνθρωπος. Τώρα θα μην αρχίσουν πάλι τα ίδια και η Αμερική που έκανε. Εγώ θα σας είπα χθες ότι η Αμερική φταίει για την κατάσταση στην Κύπρο. Και είπα ας ελπίσουμε να έχουν καταλάβει, κατανοήσει το λάθος και τις αθλιότητες και τα εγκλήματα Κίσιγκερ, διότι εκ του αποτελέσματος κρίνονται όλα, κυρίως την πολιτική. Τι έκανε? Σαν τα μούτρα του τα έκανε. Είδατε τι υπάρχει στην Κύπρο πλέον. Υπάρχει μια Τουρκία που διεκδικεί αυτή να παίζει πρωταγωνιστικό ρόλο στην Ανατολική Μεσόγειο έναντι των πάντων και όλα τα άλλα που κάνει. Άρα, παιδιά, όταν λέμε κάτι, δηλαδή να μην πάει ο Χριστοδουλίδης στην Ουάσιγκτον, και πού να πάει? Στην Κουάλα Λουμπούρ? Πού να πάει δηλαδή? Τι να κάνουμε τώρα? Καλή κακή Αμερική με τα καλά της, με τα κακά της, εκεί είναι η παγκόσμια δύναμη. Πού να πάει ο Χριστοδουλίδης, πέστε μου? Εγώ δεν καταλαβαίνω. Τέλος πάντων, σήμερα θα συναντηθούν, να δούμε τι θα γίνει. Έχουμε δηλώσεις και του ίδιου του Χριστοδουλίδη, βασιζόμενοι στον επιτυχημένο εναρκτήριο στρατηγικό διάλογο ΗΠΑ Κυπριακής Δημοκρατίας που ξεκίνησε στις 23 Οκτωβρίου, οι ηγέτες θα συζητήσουν μία σειρά παγκόσμιων θεμάτων συμπεριλαμβανομένες της ενεργειακής ασφάλειας και συνεργασίας, γεγονότα στη Μέση Ανατολή. Αυτό δεν μ' αρέσει και το λέω γιατί θα σας χύσω γιατί. Και τη συνεχή ισχυρή υποστήριξη στην άμυνα της Ουκρανίας απέναντι στη ρωσική επιθετικότητα, αυτό στην Αμερικανική Προεδρία. Λευκός Οίκος το αναφέρει. Ακούστε, η Κύπρος είχε επιθετικά ελικόπτερα. Τα πούλησε στη Σερβία, ρωσικά. Με απίστευτη ισχύ πυρός. Τώρα το πόσο αξιόμαχα ήταν, αυτό είναι άλλο θέμα. Με απίστευτη ισχύ πυρός, τα πούλησε στην Σερβία. Έχει έναν αριθμό αρμάτων TAF 80, τα οποία μου λένε, έχω μιλήσει με ανθρώπους σε όλη την κλίμακα, προσέξτε, εμπλεκόμενους στη συντήρηση, στο χειρισμό, είναι από τα καλύτερα άρματα στον κόσμο, αυτά που έχει η Κυπριακή Δημοκρατία. Ρε παιδιά, τώρα εντάξει, βάλατε τους μπιπ Τούρκους πάνω στο νησί, μη ζητάτε από την Κυπριακή, τις είχατε εμπάργο τόσα χρόνια. Κάνετε κάποια βήματα τώρα. Μην ζητάτε από την Κυπριακή Δημοκρατία να δώσει τα ρωσικά συστήματα, έχει και κάποια αντιεροπορικά συστήματα, να τα δώσει στην Ουκρανία. Και να μείνουμε εμείς ξεβράκωτοι που μας βάλατε πάνω στο νησί των 40.000 στρατοκατοχής. Εντάξει, αυτό θα είναι τραγικό αν συμβεί. Εντάξει, γιατί αλλιώς πηγαίνουμε για μαλλί και θα βγούμε κουρεμένοι στο τέλος. Αφήστε να τελειώσουν οι πόλεμοι, μετά, άμα θέλει η εθνοφρουρά, η εθνική φρουρά της Κύπρου, δεν μας έδιναν όπλα, γι' αυτό πήγαν στους Ρώσους και στους Γάλλους, δεν έδιναν οι άλλοι. Τι να κάνουμε δηλαδή? Τώρα που δίνεται, σιγά σιγά μπορεί να πάμε σε άλλα επίπεδα. Αλλά όχι να μου το βάζεις αυτό, τι να κάνει η Κύπρος δηλαδή? Πώς να βοηθήσει την Ουκρανία, που τα κάνατε σαν τα μούτρα σας εκεί? Τώρα ο Χριστοδουλίδης, αναφερόμενος στη συνάντηση, έκανε λόγο για ενίσχυση του περιφερειακού και διεθνούς αποτυπώματος της Κύπρου, σημειώνοντας ότι σύντομα θα υπάρξουν θετικές ανακοινώσεις που αφορούν τη διμερή συνεργασία Κύπρου-ΗΠΑ σε διάφορους τομείς. Την ίδια στιγμή αντιλαμβάνεστε ότι όλη αυτή η ενίσχυση του πολιτικού αποτυπώματος της χώρας μας ενισχύει και τις προσπάθειές μας για
επίτευξη του υπαριθμών ένα στόχο της Κυπριακής Δημοκρατίας, είπε ο πρόεδρος της Κύπρου. Αποδεικνύουμε καθημερινά ότι δεν είμαστε μέρος του προβλήματος. Η Κυπριακή Δημοκρατία πάντα μέσα στο πλαίσιο των δυνατοτήτων της μπορεί να προσφέρει λύσεις που απασχολούν τη διεθνή κοινότητα και μέσα σε αυτό το πλαίσιο ενισχύουμε και τη δική μας προσπάθεια έτσι ώστε να απελευθερώσουμε τον τόπο μας. Είπε τη λέξη απελευθερώσουμε. Μ' άρεσε. Έχουμε και δηλώσεις του Λεπετιμιώτη, πώς το λέμε αυτό ρε παιδιά, ο οποίος, και του Υπουργού Εξωτερικών έχουμε δηλώσεις, ναι, τα οποία όμως λένε μέσα αυτά που σας είπα, τα σημαντικότερα τα είπαμε. Τώρα, υπάρχει πάλι μία παροιμία που λέγεται, τι λέει ο λαός μας, μην μας πούν πάλι ρατσιστές, λέει τον αράπη και αν τον μπλένεις, το σαπούνι σου χαλάς. Δηλαδή άμα ένας άνθρωπος έχει μαύρο δέρμα, όσο και να τον μπλένεις μαύρο θα είναι. Έτσι είναι και οι Τούρκοι. Ακούστε τι κάνουν, πήραν την Κύπρο, το 37%. Είχαμε πόσους χιλιάδες εγκλωβισμένους, έμειναν τώρα 300-400 και υπάρχουν κάποια σχολεία εκεί. Ακούστε 21ο αιώνα τι κάνουν, 21ο αιώνα τι κάνουν οι Τούρκοι. Αυτό το κράτος όσο περνάει ο καιρός γίνεται χειρότερο, από τη Βόρεια Κορέα είναι χειρότερο. Και να σας πω κάτι, οι σύμμαχοι που κατηγορούν τη Ρωσία, την Κίνα, το Ιράν και τη Βόρεια Κορέα για αυταρχικά καθεστώτα βάζουν γράσο στα μάτια τους να πρόκειται την Τουρκία. Δεν υπάρχει σκληρότερο κράτος. Δεν υπάρχει σκληρότερο κράτος. Ό,τι ενοχλεί το εξαφανίζουν. Εξαφάνισαν τους Έλληνες της Κωνσταντινούπολης, της Ήβρου και της Ενέδου, εξαφάνισαν τους εγκλωβισμένους και κοιτάξτε τι κάνουν τον 21ο αιώνα. Λοιπόν, θέλουν να κτυπήσουν την εκπαίδευση για να σηκωθούν οι άνθρωποι, σου λέει, αφού δεν μπορούν να δώσουν καλή εκπαίδευση, να στέλνουν τα παιδιά στις ελεύθερες περιοχές και να τελειώσουν και οι εγκλωβισμένοι. Λέει, προσπαθούν να εξαναγκάσουν τα παιδιά να μετακομίσουν στις ελεύθερες περιοχές για να πηγαίνουν σχολείο. Είτε με τα εμπόδια που προβάλλονται στους διορισμούς καθηγητών και δασκάλων, είτε με την καθυστέρηση μεταφοράς των βιβλίων, είτε η λογοκρισία που επιβάλλουν, ο στόχος είναι πρόδειλος. Στη χθεσινή συνεδρίαση της Επιτροπής Προσφύγων της Βουλής εκφράστηκαν φόβοι ότι το απολυτήριο του Γυμνασίου Ριζοκαρπάσου θα υποβαθμιστεί, δεν θα είναι ισότιμο με τα απολυτήρια των σχολείων των ελεύθερων περιοχών. Τον φόβο αυτό εξέφρασε ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Παιδείας λόγω του ότι οι Τούρκοι δεν επιτρέπουν την επίσκεψη επιθεωρητών ή άλλων παραγόντων που συμβάνουν στην παρακολούθηση της διαδικασίας της διδασκαλίας. Ακόμα και εκείνοι που φροντίζουν για τη στατική επάρκεια των κτηρίων δεν μπορούν να μεταβούν με αποτέλεσμα να υπάρχουν προβλήματα στα κτίρια. Δεν επιτρέπεται ούτε στους σχολικούς εφόρους, ούτε στους κοινοτάρχες, αλλά ούτε και στους βουλευτές ή τα στελέχη του Υπουργείου Παιδείας να επισκέπτονται τα σχολεία στους εγκλωβισμένους. Είναι προφανώς η απαγόρευση δημιουργεί προβλήματα στη συντήρηση των σχολικών κτηρίων, αλλά εκείνο το οποίο απασχολεί όλους τους εμπλεκομένους είναι αυτό της επιμόρφωσης, κάτι το οποίο προκύπτει από τη στιγμή που δεν επισκέπτονται τα σχολεία οι επιθεωρητές. Είναι σαφές ότι η κατοχική πλευρά, η Τουρκία δηλαδή, έχει σκληρύνει τη στάση της. Αναβαθμίζει τα καταπιεστικά μέτρα σε βάρος των Ελλήνων εγκλωβισμένων στην Καρπασία. Αυτή η πολιτική αποβαίνει πρωτίστως σε βάρος των παιδιών, σε βάρος του προγράμματος εκπαίδευσής τους. Λέει θα προσφύγουν στον ΟΗΕ και εντάξει, στην Ευρωπαϊκή Ένωση έπρεπε να τα πείτε αυτά, έπρεπε να είναι πρώτα στην έκθεση. Πρώτα, ακούσε εκεί να την πληρώνουν τα παιδιά την τουρκική βαρβαρότητα. Σε ένα νησί διαμελισμένο, που λαιλατούν τις περιουσίες τους, που λαιλατούν τα νεκροταφεία, τις εκκλησίες, τώρα λαιλατούν και τις ψυχές των παιδιών. Τι να πεις τώρα, αυτά δεν τα βλέπει η κυρία Παπαδοπούλου, ο κύριος Γεροπετρίτης, ή γράσο στα μάτια και εμείς? Λοιπόν, τι είπα πριν από λίγο, τον αράπη και αν τον μπλένεις, το σαπούνι σου χαλάς, λέει ο λαός μας, έτσι. Στην Κωνσταντινούπολη, στο Μητροπολιτικό Δήμο Κωνσταντινούπολης υπάρχει ένας δήμος, υπάγεται στο Μητροπολιτικό Δήμο.
ο Δήμος του Εσένγιουρτ. Προσέξτε, πληθυσμού 1 εκατομμυρίου κατοίκων, δηλαδή κάτι σαν Θεσσαλονίκη. Μπορεί και περισσότερο, γιατί η Θεσσαλονίκη, ο Δήμος Θεσσαλονίκης έχει πολύ λιγότερος. Συνέλαβαν χθες το Δήμαρχο για ότι έχει σχέση, είναι μέλος με το Εργατικό Κόμμα του Κουρδιστάν, το ΠΚΚ, και την κατηγορία ότι, προσέξτε, είχε, λέει, επικοινωνήσει τα τελευταία 10 χρόνια 694 φορές με μέλη του ΠΚΚ, από τις οποίες 14 φορές με τον εκ των ηγετών της οργάνωσης και καταζητούμενο για τρομοκρατία Ρεμζή Καρτάλ. Ο Ρεμζή Καρτάλ είναι βουλευτής, ήταν βουλευτής το 1993, τότε ήμουνα εκεί και τα κάλυψα όλα αυτά. Ήταν το κόμμα Ντέπα, αν δεν κάνω λάθος, αν θυμάμαι καλά, και συνέλαβαν τους βουλευτές, φυλακή μέσα. Κάποιοι ήταν στο εξωτερικό ή διέφυγαν. 2 από αυτούς είναι ο Ρεμζή Καρτάλ και ο Ζουμπεΐρ Αϊντάρ. Ο Ρεμζή Καρτάλ είναι οδοντίατρος, ο ο Ζουμπεΐρ Αϊντάρ είναι δικηγόρος. Αυτοί βρίσκονται στις Βρυξέλλες και είναι οι επικεφαλής της πολιτικής πτέρυγας. Δεν έχουν πιάσει ποτέ όπλο, άνθρωποι ήταν βουλευτές, έτσι. Και έστω ότι μίλησε, τι σημαίνει αυτό δηλαδή, που δεν ξέρω αν μίλησε. Αλλά, προσέξτε, αν έρχεται το κράτος τώρα και οι διοκτικές αρχές και η δικαιοσύνη και λέει μίλησε τα τελευταία 10 χρόνια 694 φορές, από τις οποίες 14 με το Ρεμζή Καρτάλ. Συγγνώμη, αυτός ο άνθρωπος έχει διατελέσει καθηγητής πανεπιστημίου, έχει διατελέσει πρίτανης πανεπιστημίου, ήταν υπάλληλος, ήταν στέλεχος της ομάδας Ημάμογλου στο Μητροπολιτικό Δήμο και τον στήριξε η αντιπολίτευση, το Λαϊκό Ρεπουμπλικανικό Κόμμα, και πήρε το Δήμο. Και όταν υποβάλεις τα χαρτιά σου για να είσαι υποψήφιος, περνούν από κόσκινο, από όλες τις υπηρεσίες. Γιατί τον εγκρίνατε να είναι υποψήφιος? Τώρα τα ανακαλύψατε όλα αυτά. Αυτά με τι έχουν να κάνουν? Είναι με το σχέδιο της Τουρκίας για το κουρδικό. Ποιο είναι? Γιατί πιθανόν Κούρδος είναι αυτός. Ποιο είναι το σκεπτικό της Τουρκίας? Το σκεπτικό της Τουρκίας είναι να ψαλιδίσει το κουρδικό πολιτικό και απελευθερωτικό κίνημα και να παρουσιάσει ως μοναδική παροχή και υποχώρηση η Τουρκία την απελευθέρωση του Οτσαλάν και δια της απελευθέρωσης να υποδουλώσει τους Κούρδους της Τουρκίας. Αν υποδουλώσει τους Κούρδους της Τουρκίας, ξέρει, στόχος είναι να υποδουλώσει και τη Ροζάβα και τελικώς η Τουρκία να είναι το κέντρο των εξελίξεων γύρω από το κουρδικό. Αυτός είναι ο στόχος της. Και έπιασαν τον άνθρωπο τώρα, να δούμε τι λέει Λοιπόν, ο δήμαρχός μας στο Εσένγιουρτ, ο καθηγητής Αχμέτ Οζέρ, συνελήφθη σε μία επιχείρηση σήμερα το πρωί. Παρακολουθώ στενά όσα συμβαίνουν. Η μεταχείριση ενός επιστήμονα, διαμορφωτή της κοινής γνώμης και πολιτικού, ο οποίος κατέχει εδώ και χρόνια υψηλόβαθμες θέσεις στο δημόσιο τομέα και στην ακαδημαϊκή κοινότητα, ο οποίος έλαβε έγκριση από τις αρμόδιες αρχές για να είναι υποψήφιος μόλις πριν από 6 μήνες, ο οποίος ανήρθε στο αξίωμα αυτό στις εκλογές με μεγάλη υποστήριξη από τους ψηφοφόρους του Εσένγιουρτ, είναι άδικοι και οι ισχυρισμοί εναντίον του είναι αβάσιμοι. Τα γεγονότα αυτά δεν είναι ανεξάρτητα από τα όσα συνέβησαν τις τελευταίες εβδομάδες και αναφέρεται στη δήλωση Μπαξελή για την απελευθέρωση του Οτσαλάν και την επόμενη μέρα στη βόμβα ή μάλλον στην επίθεση, την ένοπλη επίθεση που έκαναν 2 νεαροί Κούρδοι στην αεροπορική βιομηχανία στην Τουσάς. Ο Εκρέμ Ημάμογλου δήλωσε αυτά που είπα πριν, τα είπε ο πρόεδρος του ΤΖΕΧΑΠΕ, του Λαϊκού Ρεπουμπλικανικού Κόμματος, ο Οζέρ, ο Σγκύρ Οζέλ. Τώρα, ο δήμαρχος του Εσένγιουρτ, καθηγητής Αχμέτ Οζέρ, συνελήφθη σήμερα το πρωί. Παρακολουθούμε εκ του σύνεγγυ στη διαδικασία. Ο κ. Οζέρ, ο οποίος έχει υπηρετήσει το κράτος και έχει εργαστεί σε ανώτερα κλιμάκια πανεπιστημίων από τη θέση του πρίτανη και αντιπρίτανη, είναι ένας πολύτιμος επιστήμονας και παράγοντας τοπικής αυτοδιοίκησης. Η Τουρκία
πρέπει να πάψει να είναι μια χώρα όπου γίνονται πρωινές έφοδες στα σπίτια πολιτικών και επιστημόνων. Λοιπόν, έχουμε κι άλλα, δεν έχω χρόνο. Αν μπορέσουμε αύριο να δούμε τώρα τι να πούμε. Πάμε να δούμε στο Ισραήλ τι γίνεται. Το Fox News, το αμερικανικό, το ρεπουμπλικανικό κτλ. Αναφέρει ότι 4 ρωσικά συστήματα αεράμενας S-300 του Ιράν φέρεται να καταστράφηκαν από την τελευταία επίθεση του Ισραήλ που έκανε εναντίον του Ιράν. Επίσης, η Wall Street Journal ανέφερε ότι όλες οι υπάρχουσες συστοιχίες S-300 του Ιράν έχουν απενεργοποιηθεί, εξουδετερώθηκαν. Το δημοσίευμα αναφέρει ότι ανώτερος σύμβουλος του Αμερικανού πρόεδρου Τζο Μπάιντεν για τη Μέση Ανατολή, Άμος Χοκστάιν, δήλωσε σε εσωτερική ενημέρωση ότι το Ιράν είναι ουσιαστικά γυμνό και ευάλωτο σε πιθανές μελλοντικές αεροπορικές επιθέσεις. Το Fox News υπογράμμισε επίσης ότι το Ισραήλ χτύπησε ραντάρ που χρησιμοποιούνται για την καθοδήγηση των πυράβλων κατά τη διάρκεια των επιθέσεων στο εβραϊκό κράτος. Αυτά. Ο Γιωάβ Γκάλαντ είχε πει ότι χτυπήσαμε και τα εργοστάσια και αποδυναμώσαμε την δυνατότητα παραγωγής πυράβλων του Ιράν, άρα δεν μπορούν να μας επιτεθούν τουλάχιστον με την ισχύ και τον τρόπο που μας επιτέθηκαν την τελευταία φορά. Τώρα, ο Υπουργός Άμυνας του Ιράν, Αζίζ Ναζιρζαντέχ, σύμφωνα με κρατικά μέσα ενημέρωσης του Ιράν, δήλωσε ότι η παραγωγή πυράβλων του Ιράν δεν έχει διαταραχθεί μετά τα Ισραηλινά αεροπορικά πλήγματα στην Ισλαμική Δημοκρατία στις 26 Οκτωβρίου. Επίσης, ο εχθρός επεδίωξε να πλήξει τα αμυντικά και επιθετικά συστήματά μας, αλλά δεν ήταν πολύ επιτυχής επειδή είχαμε κάνει διευθετήσεις και το γνωρίζαμε, είπε ο Υπουργός Άμυνας του Ιράν. Η παραγωγική γνώση είναι γηγενής, άρα δεν υπάρχει διαταραχή στη διαδικασία κατασκευής πυράβλων, δήλωσε ο Ναζιρζαντέχ, υπονοώντας επίσης ότι ένα αμυντικό σύστημα μπορεί να έχει υποστεί ζημιές στην επίθεση, καθώς όπως είπε αντικαταστάθηκε την επομένη. Ιρανικά κρατικά μέσα ενημέρωση μετέδωσαν επίσης σήμερα ότι ο Ναζιρζαντέχ είπε ότι η χώρα εξακολουθεί να έχει την ικανότητα να πραγματοποιήσει άλλη μία 12 ομοβροντίες πυράβλων εναντίον του Ισραήλ, όπως εκείνης της 1ης Οκτωβρίου και της 13ης Απριλίου. Δηλαδή άλλες 12 τέτοιες επιθέσεις μπορεί να κάνει. Ο αρχηγός του Γενικού Επιτελείου του Ισραήλ, ο Χέρτσι Χαλέβι, προειδοποίησε σήμερα το Ιράν να παραιτηθεί από την ιδέα των αντιπίνων για τα Ισραηλινά αεροπορικά πλήγματα της περασμένης εβδομάδας. Εάν το Ιράν κάνει το λάθος να εξαπολύσει άλλη μία ομοβροντία πυράβλων εναντίον του Ισραήλ, θα ξέρουμε και πάλι πώς να φτάσουμε στο Ιράν με δυνατότητες τις οποίες δεν χρησιμοποιήσαμε την προηγούμενη φορά. Είπε θα χτυπήσουμε πιο δυνατά. Σήμερα είχαμε την πρώτη δημόσια δήλωση του νέου ηγέτη της Χεσμολάχ, του Ναΐμ Κασέμ, ο οποίος κρύβεται κάπου στο Ιράν για να μην φάει και αυτός καμία όπως έβαγε ο Χανίγια. Είπε λοιπόν ότι παρέλαβε ένα ρόλο με πολύ μεγάλη ευθύνη και η Χεσμολάχ θα συνεχίσει να στηρίζει τους κατοίκους της Λωρίδας της Γάζας. Θα συνεχίσουμε το πολεμικό πρόγραμμα όπως έχει περιγραφεί μέχρι τώρα και είπε ότι εμείς ενεργήσαμε για να αποτρέψουμε την εφαρμογή του νέου σχεδίου του Νετανιάχου για τη Μέση Ανατολή, το οποίο οι ΗΠΑ γνωρίζουν πλήρως, εννοεί ότι ενεπλάκησαν σε συμπλοκές με το Ισραήλ. Είπε επίσης αυτό που συνέβη σχετικά με τους βομβιτές, 4.000 άνθρωποι, άνδρες και γυναίκες, δέχθηκαν επίθεση, πολλοί από αυτούς δραστηριοποιούνται στην κοινότητα. Ήταν οδυνηρό και ένα βαρύ πλήγμα. Στη συνέχεια υπήρξε η δολοφονία του ηγέτη Νασράλα, αλλά μέσα σε 11 ημέρες καταφέραμε να ανακάμψουμε και ανακαλύψαμε το κενό. Και στη συνέχεια
αρνήθηκε ότι πολεμάει για το Ιράν. Εμείς είμαστε αυτόνομοι, λέει, και δεν μας ζήτησε ποτέ το Ιράν να κάνουμε τίποτα. Δηλαδή θέλει να αθώσει το Ιράν. Βρισκόμαστε αντιμέτωποι με ένα αμερικανικό, ευρωπαϊκό και παγκόσμιο πόλεμο κατά της αντίστασης και του λαού μας. Πώς είναι δυνατόν 43.000 νεκροί στη Γάζα, οι βομβαρδισμοί σκηνών κλπ. Να μην προκαλούν καμία αντίδραση από τον υπόλοιπο κόσμο? Θέλουμε να παραδοθούμε, αλλά αυτό δεν θέλουν να παραδοθούμε, αλλά αυτό δεν πρόκειται να συμβεί, ακόμα και αν η αντιπαράθεση είναι επώδυνη. Μετά το ψήφισμα 1701 του 2006, το Ισραήλ έχει παραβιάσει τον εναέριο χώρο του Λιβάνου 39.000 φορές σε διάστημα 17 ετών. Δεν είναι αλήθεια ότι το Ισραήλ έχει συμμορφωθεί με αυτό το ψήφισμα. Και λέει και διάφορα άλλα. Εντάξει, το Ισραήλ δηλώνει ότι εξουδετερώσε το Μουσταφά Αχμέτ Σαχάντι, ο οποίος ήταν αναπληρωτής διοικητής της επίλεκτης δύναμης Ραντουάν, η οποία είχε σχέδιο, αντίστοιχο με αυτό της Χαμάς που κατέλαβε το Νότιο Ισραήλ, να καταλάβει τη Γαλιλαία. Τώρα, είναι σε εξέλιξη. Το θάνατο τουλάχιστον 8 ανθρώπων προκάλεσε Ισραηλινός βομβαρδισμός στην Σαραφάντ, μια παράκτια πόλη κοντά στη Σιδώνα του Λιβάνου. Τώρα, είναι σε εξέλιξη μια προσπάθεια των Ηνωμένων Πολιτειών να πετύχουν κατάπαυση του πυρός 60 ημερών στο Λίβανο και στη διάρκεια αυτών των 60 ημερών να έχουν γίνει όλα τα βήματα που προβλέπεται από το σχέδιο, ούτως ώστε να απομακρυνθούν οι Χεσμολάχ νοτίους του Λιτάνη ποταμού, να βρίσκονται οι δυνάμεις βορείως του Λιτάνη, να ενισχυθεί ο στρατός του Λιβάνου, η παρουσία του στρατού του Λιβάνου κοντά στα σύνορα με το Ισραήλ, να αφαιρεθεί η δυνατότητα από οποιοδήποτε άλλον που βρίσκεται εκτός του τακτικού στρατού του Λιβάνου να έχει όπλα, δηλαδή να αφοπλιστεί η Χεσμολάχ. Το Ισραήλ ζητάει με αυτή τη ρύθμιση αλλά και με αυτή που θα επακολουθήσει, να διατηρεί το δικαίωμα να εισβάλλει στο Λίβανο όποτε θεωρεί ότι έχει θέμα ασφάλειας. Αυτό δεν πρόκειται να το δεχθεί ο Λίβανος, και για αυτήν την εκεχηρία, τη συμφωνία, βρίσκεται ο Άμος Χοκστάιν και ο Μπρετ Μαγκέρ, υψηλόβαθμος διπλωμάτης του Λευκού Οίκου, συνεργάτης του Τζο Μπάιντεν. Τώρα, υπάρχει και ένα σχέδιο της ομάδας Ντέρμερ, είναι ο Υπουργός Στρατηγικών Υποθέσεων του Νετανιάχου, που αναφέρεται, βάζει ορισμένους όρους, τώρα δεν έχουμε χρόνο να το διαβάσουμε, ορισμένους δικούς του όρους που τους προτείνει στον Νετανιάχου για να συγχωνευτούν με την πρόταση των ΗΠΑ για 60 ημέρες κατάπαυση του πυρός. Έχουμε επίσης, προσέξτε, 4 στρατιώτες σκοτώθηκαν σήμερα και ένας αξιωματικός τραυματίστηκε σοβαρά στη διάρκεια επιχείρησης στη λωρίδα της Γάζας. Σύμφωνα με τη σχετική ενημέρωση, βρήκαν το θάνατο σε μάχη στην περιοχή της Τζαμπάλια, στο βόρειο τμήμα της Γάζας. Ο συνολικός αριθμός των νεκρών στρατιωτών έχει ανέλθει σε 776 από την έναρξη του πολέμου. Οι ΗΠΑ απορρίπτουν οποιασδήποτε Ισραηλινές προσπάθειες οδηγούν σε λιμοκτονία των Παλαιστινίων στην Τζαμπάλια, εκεί που είναι οι 4 νεκροί, ή οπουδήποτε αλλού στη λωρίδα της Γάζας, δήλωσε σήμερα η πρέσβυρα των ΗΠΑ στα Ηνωμένα Έθνη, Λίντα Τόμας Γκρίνφιλντ, και λέει ότι εμείς δώσαμε 30 μέρες διορία, εάν δεν βελτιωθούν ή δεν εκπληρώσει τους όρους αυτής του τελεσιγράφου που δώσαμε στο Ισραήλ, θα υποστεί τις συνέπειες. Ναι, πάμε να δούμε τώρα. Έχουμε το πλήγμα της Τρίτης, το χθεσινό, με 100 νεκρούς σε μια πολυκατοικία, οικογενειακή πολυκατοικία του Αμπού Νάσρ. Βρήκαν το θάνατο 93 Παλαιστίνοι, κοιμώντουσαν τη νύχτα, όπως κοιμώντουσαν κτύπησαν, και υπάρχουν και μέσα και
υπάρχουν μέσα και εγκλωβισμένοι, ένας μεγάλος αριθμός, ίσως και 40. Το Ισραήλ λέει εμείς σκοτώσαμε 40 τρομοκράτες εκεί, εν πάση περιπτώσει, και επίσης υπάρχουν αρκετές αναφορές ότι αντιμετωπίζει προβλήματα ο Ισραηλινός στρατός επάνδρωσης. Δηλαδή, και γι' αυτό ίσως θέλουν να τελειώνουμε τον πόλεμο στο Λίβανο, ίσως και με τη Γάζα, και ο αρχηγός της Χαμάς, Σαμί Αμπού Ζούχρη, είπε η Χαμάς είναι ανοιχτή σε οποιαδήποτε συμφωνία ή ιδέες που θα τερματίσουν τα δεινά του λαού μας στη Γάζα, μια οριστική κατάπαυση του πυρός. Βάζει ορισμένους όρους, πάντως για πρώτη φορά αναφέρεται στα προβλήματα που αντιμετωπίζουν, ίσως αυτά να παίξουν καθοριστικό ρόλο σε υπογραφή μιας συμφωνίας. Θα δούμε. Οι ΗΠΑ στην τελική της ομιλία, όπως είπαμε, στην Ουάσιγκτον χθες, η Κάμαλα Χάρις χαρακτήρισε ασταθή τον Τραμπ και ότι τον κατατρώει η αιμονή του για εκδίκηση, η μνησικακία, επιδιώκει εξουσία χωρίς όρια και άλλα τέτοια. Είναι καιρός να γυρίσουμε σελίδα, είπε η Κάμαλα Χάρις, να γυρίσουμε σελίδα στο δράμα και τη σύγκρουση, το φόβο και τη διαίρεση και να δώσουμε χώρο σε μια νέα γενιά ηγεσίας στην Αμερική. Οι παγκόσμιοι ηγέτες πιστεύουν ότι ο Ντόναλντ Τραμπ είναι εύκολος στόχος, εύκολο να τον χειραγωγήσουν με κολακίες ή εύνοια. Δήλωσε προσθέτοντας ότι αυτοκράτορες σε εισαγωγικά όπως ο Πούτιν, ο Κιμ Γιονγκ-ουν τον υποστηρίζουν για να κερδίσει τις εκλογές. Επίσης είπε ότι αναγνωρίζω ότι υπάρχει πρόβλημα με την ακρίβεια, αλλά εμείς θα το λύσουμε αυτό, ενώ αυτός με την οικονομική πολιτική ο Τραμπ που θα ακολουθήσει θα είναι πιο ακριβά τα προϊόντα. Εγώ θα κάνω φοροελαφρύνσεις στη μεσαία τάξη. Τώρα ο Τραμπ φέρεται, έχουμε ορισμένες δηλώσεις πολιτών που ψήφισαν δημοκρατικούς και τώρα θα ψηφίσουν Τραμπ μόνον για τα θέματα της ακρίβειας. Αναφέρονται τεράστια, λέει για παράδειγμα η Τίσα Blackwell που ζει στο Detroit, στο Michigan, που είναι μία από τις πολιτείες της αμφίροπες. Σε σχέση με τότε τα πράγματα είναι πάρα πολύ ακριβότερα εδώ. Πλήρωνα $575 ενίκιο και τώρα 1.100. Τα πάντα είναι πιο ακριβά. Διχασμένοι οι ψηφοφόροι, είπαμε. Ο Τραμπ δήλωσε χθες ότι η Ευρωπαϊκή Ένωση θα πρέπει να πληρώσει μεγάλο τίμημα επειδή δεν αγοράζει αρκετά προϊόντα που εξάγουν οι ΗΠΑ. Αυτό θα το κάνει άμα κερδίσει τις εκλογές. Θα σας πω κάτι. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ακούγεται τόσο ωραία, τόσο υπέροχη, σωστά. Όλες οι ωραίες μικρές ευρωπαϊκές χώρες που έχουν μαζευτεί και έκαναν την Ένωση. Όμως λέει θα περάσω νόμο για το αμοιβαίο εμπόριο. Δεν παίρνουν τα αυτοκίνητά μας, δεν παίρνουν τα αγροτικά μας προϊόντα. Πουλάνε εκατομμύρια και εκατομμύρια αυτοκίνητα στη ΣΥΠΑ. Όχι, όχι, όχι. Θα πρέπει να πληρώσουν μεγάλο τίμημα. Ο Τραμπ έχει πει ότι θα βάλει 10% δασμό σε όλες τις εισαγωγές από οποιαδήποτε χώρα και 60% δασμού στην Κίνα, σε ό,τι εισάγεται από την Κίνα. Τώρα, μάχη στήθος με στήθος αναμένεται να δώσουν η Κάμαλα Χάρις και ο Ντόναλντ Τραμπ στις εκπομπές, τα έχουμε πει αυτά. Ο Τραμπ χθες μίλησε στην Πενσιλβάνια, τον είπα, και εκεί υπάρχει μεγάλη κοινότητα Πορτορικανών. Ένας υποστηρικτής του χαρακτήρισε το Πόρτο Ρίκο ένα νησί που είναι γεμάτο, που πλέον τα σκουπίδια εννοώντας τους ανθρώπους. Θα πληρώσει τίμημα με αυτό. Ζητούν οι Πορτορικάνοι να ζητήσει συγγνώμη ο ίδιος ο Τραμπ γι' αυτό, αλλά ήρθε ο Μπάιντεν και έβαλε ένα αυτογκόλ και ισοφάρισε. Αυτογκόλ ήταν του Τραμπ, τώρα αυτογκόλ και ο Μπάιντεν, ο οποίος τι είπε? Τα μόνα σκουπίδια που βλέπω να επιπλέον είναι οι οπαδοί του Ντόναλντ Τραμπ και πυροδότησε σε αυτό με τη σειρά του την οργή πολλών Ρεπουμπλικάνων. Ο ίδιος μετά είπε ο Μπάιντεν, εγώ δεν εννοούσα, λέει, τους οπαδούς, εννοούσα αυτόν που είπε σκουπίδια. Αλλά το θέμα είναι όταν λες κάτι και το παίρνει ο άλλος, μετά δεν περπατάει αυτό. Είδα τον Elon Musk που έκανε μια ανάρτηση και είπε, ορίστε, λέει, νάτος,
θεωρεί σκουπίδια το 50% των Αμερικανών, εσάς δηλαδή. Οπότε εκεί που είχε πάρει μια ανάσα η Χάρις με αυτή τη δήλωση κάτι να γίνει, τελικά. Και πάμε να δούμε με τη Ρωσία το τελευταίο. Άσκηση προσομοίωσης μαζικού πυρηνικού πλήγματος ως απάντηση σε ένα πρώτο πλήγμα από τον εχθρό πραγματοποίησε η Ρωσία σύμφωνα με όσα δήλωσε ο Υπουργός Άμυνας Αντρέι Μπελούσοφ. Η άσκηση, την οποία εκπρόσωπος του Κρεμλίνου Δημήτρη Πεσκόφ χαρακτήρισε προγραμματισμένη, αφορούσε την εκτόξευση βαλιστικών πυράβλων και πυράβλων Κρούζ. Για την άσκηση είχε δημοσιοποιήσει ένα βίντεο ο Πούτιν, ο οποίος το τι είπε το είπαμε χθες. Ακόμη 160.000 άτομα επιστρατεύει ο Ουκρανικός στρατός για τις ανάγκες του πολέμου με τη Ρωσία. Σύμφωνα με τις Ουκρανικές αρχές, περίπου 1 εκατομμύριο πολίτες έχουν στρατολογηθεί από την έναρξη του πολέμου. Εδώ υπάρχει ένα τεράστιο άρθρο, από μόνο τον New York Times, που λέει ότι η υποστήριξη της Δύσης προς τον Ζελένσκι και προς την Ουκρανία έχει φθήνουσα πορεία. Εδώ και εβδομάδες ο πρόεδρος της Ουκρανίας πιέζει τους δυτικούς ηγέτες να υποστηρίξουν το λεγόμενο σχέδιο νίκης, το οποίο, όπως ισχυρίζεται, θα τερματίσει τον πόλεμο με τη Ρωσία. Αλλά έχει λάβει μόνο χλιαρή υποστήριξη. Καμία χώρα δεν έχει συμφωνήσει να επιτρέψει την Ουκρανία να εκτοξεύσει δυτικούς πυράβλους μεγαλοβελληνικούς, και καμία δεν είναι υπέρ της εισόδου στο ΝΑΤΟ. Η είσοδος στο ΝΑΤΟ και πύραυλοι είναι 2 από τους 5 όρους που έχει. Ο ίδιος δήλωσε ότι είμαι έκπληκτος που δεν μου έδωσε ο Biden να χτυπήσω σε βάθος τη Ρωσία, και τώρα, επειδή βλέπει ότι έχει σημαντικά πράγματα το άρθρο, βλέπει ο Ζελένσκι ότι έρχομαι ήττες, δηλαδή πέφτουν η μία μετά την άλλη πόλεις, κομμοπόλεις και οικισμοί στο μέτωπο, και πιθανότατα τις επόμενες ημέρες ή και εβδομάδες μπορεί να ανακτήσει το έδαφος του Κούρσκ η Ρωσία, και με τη βοήθεια των Βορειοκορεατών στρατιωτών. Όλες αυτές τις ήττες λοιπόν ο Ζελένσκι θέλει να τις επιρρύψει τις ευθύνες στη Δύση για να ικανοποιήσει το εσωτερικό μέτωπο, γιατί ήδη διαβάζω ότι επεξεργάζονται κείμενα τα οποία ρίχνουν τις ευθύνες στη Δύση. Αλλά αυτό είναι αυτεπίστροφο όπλο. Όσο κατηγορείς τη Δύση, τόσο μειώνεται και η υποστήριξή της. Τα έχουμε πει αυτά. Λέει ένας εδώ, προσέξτε. Ένας εθελοντής που βοηθά την εκένωση περιοχών κοντά στο Ποκρόβσκ, εκεί που χθες έπεσε μια πόλη 20.000 κατοίκων, μια ανατολική πόλη στην οποία πλησιάζουν τα ρωσικά στρατεύματα, δήλωσε ότι η Δύση θέλει απλώς να αποδυναμώσει τη Ρωσία, όχι να βοηθήσει την Ουκρανία να νικήσει. Σύντομα μπορεί να μην μείνει κανένας για να χρησιμοποιεί τα όπλα που μας δίνουν, είπε ο εθελοντής Γεβέν Τούζοφ. Γιατί το μόνο που θέλουν οι δυτικοί εταίροι μας είναι να πολεμάμε ως τον τελευταίο Ουκρανό. Αυτά είναι αποτέλεσμα της προπαγάνδας της προεδρικής που κάνει για να ρίξει τις ευθύνες στους δυτικούς. Δεν αμφιβάλλω ότι είναι έτσι, αλλά γιατί έπρεπε να μπει σε μια διαδικασία και να στηρίξεις την τύχη της χώρας σου σε ξένους. Όταν το κάνεις αυτό, φτάνεις σε αυτήν την κατάσταση όπως έφτασε ο Ιωαννίδης με την Κύπρο. Το Κρεμλίνο διέψευσε σήμερα δημοσίευμα των Financial Times ότι η Ρωσία και η Ουκρανία βρίσκονται στα πρώτα στάδια διαπραγματεύσεων για την πιθανότητα πάυσης αεροπορικών πληγμάτων στις ενεργειακές εγκαταστάσεις η μία της άλλης. Αυτό ήταν λίγο πριν μπει στο Κούρσκ η Ουκρανία. Λέγεται ότι μέσω Κατάρ ξεκίνησε μια διαδικασία, σταμάτησε και τώρα λένε ότι πάει να ξεκινήσει. Ο Πεσκόφ είπε ότι δεν υπάρχει τέτοιο θέμα. Εγώ πιστεύω ότι υπάρχει. Ο Ζελένσκι δήλωσε ότι η Δύση πρέπει να παραδεχθεί ότι η Ρωσία κέρδισε στη Γεωργία και οδεύει προς το να κάνει το ίδιο και στη Μολδαβία, εκτός και αν εγκαταλειφθεί η τορική της Δύσης κατά της παραβίασης των κόκκινων γραμμών της Μόσχας. Πρέπει να αναγνωρίσουμε, στη Γεωργία για σήμερα κέρδισε η Ρωσία. Πρώτον, πήραν μέρος της Γεωργίας, μετά άλλαξαν πολιτική, πήραν την κυβέρνηση. Και τώρα η Γεωργία έχει φιλορωσική κυβέρνηση.
η Ρωσία οδεύει προς το να κάνει το ίδιο και στη Μολδαβία. Και θα το κάνουν αν φυσικά η Δύση δεν σταματήσει το διάλογο κατά της παραβίασης των κόκκινων γραμμών, δήλωσε ο Ζελένσκι. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Περιμένετε, αύριο θα είναι τα σημαντικά, τα μεγάλα και τα σημαντικά αύριο. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά. Γεια σας.